Μαρίνα γιορτάζει. Η Αγία Μαρίνα γιορτάζει. Η Αγία Μαρίνα γιορτάζει. Πώς τους κάλεσες να πούνε και τώρα ρε παίρνω την κόλλα μου και τους ραντίζω τα μάτια και τους βάζω τέτοια νύστα. Ήρθανε ρε αυτούς που κάλεσες. Ήρθανε ρε, αυτές τι έλεγες στην παπαδιά. Αυτές τι έλεγες στην παπαδιά και της έβαζα φοβία. Ρε κερατά, τι έλεγες αυτές στην παπαδιά και της έβαζα φοβία. Πώς τι θα σου στήσω. Να σε κάψει ο Σταυρός. Να σε κάψει, να μην μπορεί να βάλει το χέρι σου πάνω μου. Εγώ είμαι λειτουργός. Ρε τι φοβία έβαζα. Διαόλου. Ρε κερατά. Ναι, κατώ. Και από το τράγο. Να σε κάψει. Να σε κάψει. Αμέ, το λιβάνι σε του βρεις. Το λιβάνι σπίτσα, δεν θα ξέρεις. Ρε κερατά, εμένα με λιβανίζουν οι χριστιανοί σου με τα τσιγαράκια. Τώρα ρε κερατά, έβαλα άντρες, γυναίκες, ρε. Παπάδες όλοι καπνίζουνε τα λιβανιστηράκια μου. Αχ, εσείς λιβανίζετε. Εγώ έχω το λιβάνι μου. Αυτός ο ξεκολιάρης πάει να μου το κόψει. Ρε κερατά, καλά όλα τα κόψει. Και το τσιγάρο. Και το τσιγάρο. Και το τσιγάρο ρε ξεκολιά. Εγώ ρε σας βάζω αυτή τη λίστα. Εγώ ρε κερατά σας βάζω αυτή τη λίστα.